αυτό. Τσάντε έχω κανέναν ο οποίος είναι καλός. Ναι ή όχι. Έχω κάποιον ο οποίος μπορεί να παίξει μπάλα. Λοιπόν. Ακούστε, αυτός είναι επικίνδυνος, αλλά είναι καλός. Πάμε. Λοιπόν. Ηρεμία. Αυτός, ναι. Εσύ είσαι ο καλύτερος. Πάμε. Λοιπόν, θα διαλέξω την It's Go, επειδή αυτή η Ροζαλίνα είναι πιο επιθετική και από τον Chris Emar εναντίον Τέωστη. Λοιπόν, μήπως είσαι το κινητό μου. Όχι. Επειδή όταν μου κλέβουν τα brain rot εξφεντονίζεται λες και είναι καμιά πέτρα. Μπρο, τι είναι αυτό το ρί. Έχεις κάτι καλύτερο ρε μπρο. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτά ρε μπρο. Τι ακούω. Ρε χαζέψατε ρε. Bombardiro crocodilo, tutfutot alligator, tun sahur, tralalero tralala, tripi topi tropa tripa.